Θα συνομιλήσουμε τώρα με τον Δήμαρχο Πύργου, τον κύριο Παναγιώτη Αντωνακόπουλο, ο οποίος έχει συνολικά εικόνα και θα τον παρακαλέσουμε να μας πει ποιες περιοχές απειλούνται, εάν έχουν ζώσει όντως οι φλόγες στην αρχαία Ολυμπία πρώτα, να μας πείτε κύριε Δήμαρχε. Αυτή την ώρα το μέτωπο της φωτιάς είναι στην Καφκανιά και στο Λατζόι. Ακαινώνεται το χωριό Λατζόι και πολλοί κάτοικοι απόψε έχουμε κλείσει να μείνουν ξενοδοχεία γιατί άλλαξε η κίνηση του αέρα προφανώς ελαφρώς, αλλά μετατοπίστηκε το κέντρο της φωτιάς. Για την αρχαία Ολυμπία δεν ξέρω να υπάρχει αυτή την ώρα κίνδυνος άμεσης απειλής του αρχαιολογικού. Έχει κενωθεί όμως ο οικισμός. Ναι, έχουν πάει και εκεί αρκετά λεωφορεία για να υπάρξει η ασφάλεια των κατοίκων, γιατί η φωτιά είναι πολύ κοντά έτσι, στα σπίτια. Αλλά από ότι γιατί αυτήν την ώρα κινούμε προς το Λατζόι, έτσι, ναι. Στο χωριό στο οποίο τώρα αυτήν την ώρα κάνουμε ενέργειες για να γίνει η εκένωση αυτού του χωριού, ένα μεγάλο χωριό των 1000 κατοίκων. Αυτή είναι η εικόνα που έχουμε, έτσι, και με το προσωπικά μίλησα και με το Υπουργείο Πολιτισμού να δούμε αν... Για τον αρχαιολογικό χώρο. Ναι, ναι, δεν υπάρχει κάποια... Ενισχυά υπάρχει γενικό, βέβαια, γενικότερα. Δεν υπάρχει άμεσος κίνδυνος, σας είπαν λοιπόν, και ναι, μακάρι ναι. Να μείνει έτσι. Σας ναι, ευχαριστούμε ναι. Κύριε Δήμαρχε.